παθήτη, μήτε του Θεού, φύλαξον ημάς υπό την σκέπη σου. Ας είναι ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, αδελφοί μου, και πάλι είμαστε όλοι εδώ απόψε με τη χάρη του Θεού να συνεχίσουμε αυτό το θέμα μας γύρω από το χριστιανισμό και χριστιανοί, και μένουμε κυρίως στην έννοια την πάρα πολύ σημαντική για όλους μας, αγάπη, που έχει πολλά, θα λέγαμε, παρακλάδια, ή θα λέγαμε ακόμα είναι και τούτο ότι μοιάζει σαν να έχουμε το κέντρο που είναι η αγάπη, και οι ακτίνες του είναι όλες οι άλλες αιρετές, όπως θα δούμε και σήμερα πώς εξελίσσεται. Ένας μοναχός ασκήτευε σε ένα κελί της ερήμου μόνος του. Αυτός είχε και ένα υποτακτικό που διέμενε σε άλλο κελί μακριά του 10 μίλια. Του είπε λοιπόν ο λογισμός μια ημέρα να φωνάξει τον αδελφό να έρθει να παραλάβει τον άρτο του. Και άλλη φορά νομίζω το είπα το παράδειγμα, αλλά κοιτάξτε τι ωραίο που είναι, και το έγραψα επίτηδες εδώ, γιατί κάποια φορά σας λέω πράγματα που δεν είναι γραμμένα εδώ, αλλά μετά σκέφτομαι να σας τα γράφω για να τα βρίσκετε αν θέλετε. Και μάλιστα, αν προσέξει κανείς τις 1000 περίπου σελίδες που λέει ο κύριος Βασίλης που είναι γραμμένες, που έχετε όσοι κρατάτε τα αντίγραφα, θα μπορούσε να γράψετε ένα μικρό γεροντικό με τόσα παραδείγματα που υπάρχουν. Γιατί δεν είναι εύκολο κανείς να τα βρει όπως με τη χάρη του Θεού, με φωτίζει ο Κύριος, και ψάχνω από εδώ και από εκεί και τα βρίσκω όλα. Λέγω λοιπόν, αυτός ο μοναχός είχε, γιατί όπως ξέρετε και άλλη φορά είπαμε ότι υπάρχουν μοναχοί στα κοινόβια, υπάρχουν και μοναχοί που είναι ιδιόρυθμα και υπάρχουν μοναχοί που είναι ασκητές. Αυτοί ούτε μαγειρεύουν τίποτε και τρώνε χόρτα ή είχα δει μια περίπτωση εγώ στο Άγιο Όρος εκεί, στο Αγίου Παύλου, που ήρθε ένας μοναχός που ήταν από τα καρούλια πάνω και έπαιρνε μια σακουλίτσα έτσι με ξεροκόμματα που είχαν μείνει από το μοναστήρι εκεί, και τα έπαιρνε μαζί του, και αυτό το ξεροκόμμα το ζούσε, ας πούμε, δεν ήθελε τίποτα άλλο, ναι. Συνήθιζαν λοιπόν πολλοί οι μοναχοί να έχουν αυτό το διακόνημα, να πηγαίνουν λίγο ψωμί στους ασκητάς. Αυτό έκανε και τούτος, και σκέφτηκε λοιπόν να πει, να τον φωνάξει να έρθει, να το παραλάβει. Την ίδια όμως στιγμή άκουσε μια άλλη τη φωνή της ειδήσεώς του που του λέγει για αυτό το ψωμί να τον βασανίσει τον αδερφό μου να έρθει. Είναι προτιμότερο να πάω, και πράγματι πήρε τον άρτο και πήγε στον αδελφό. Ενώ δεν πήγαινε, σκόνταψε σε μια πέτρα και χτύπησε στο δαχτυλό του αμέσως. Από την πληγή έτρεξε άφθονο αίμα και πονούσε. Και τόσο που πονούσε που έκλαιγε. Έπαθε κι εγώ μια φορά έτσι, χτύπησα, άμα στα χωριά είχαμε πέτρες, δεν ξέρω αν χτύπησε κανένας το πόδι, πώς πονάει πράγματι πολύ. Τη στιγμή εκείνη φανερώνεται ένας άγγελος Κυρίου, ο οποίος με γλυκύτητα τον ρώτησε, γιατί κλαις μοναχέ? Πονώ, το απάντησε ο μοναχός, και το έδειξε την πληγή που είχε στο πόδι του. Ακούστε τι είπε, αδερφοί μου, για όλους μας είναι αυτό, για όσους μάλιστα έχετε την αγάπη για τον πλησίον. Μην κλαις, επαναλαμβάνει ο άγγελος, τα βήματα τα οποία κάνεις χάρη του Κυρίου μετρώνται και υπολογίζονται ως αξιόμιστος πράξης μεγάλης αξίας ενώπιον του Θεού. Δηλαδή το ότι πας να δώσεις το ψωμί και τα βήματα, όχι πράξη που θα κάνεις, και τα βήματα που πας μετρούνται. Και επί την ευκαιρία, αν με ευκαιρίες αύριο, ήρθε μια κυρία, τον κύριος Βασίλης εκεί μπροστά στο γραφείο, που παρακάλεσε για αύριο το πρωί και αύριο το μεσημέρι, για μια κυρία μέσα στο νοσοκομείο δεν έχει να τους δώσουν τα φάρμακα και να τις κάνει και λίγο παρέα. Αν έχετε και ευκαιρία, πάρε την Νικολέτα, θα το δώσει ο Βασίλης στο χαρτί στην Νικολέτα, αν μπορεί να συνοηθείτε, ή να στο δώσει τώρα ο Βασίλης στο χαρτί. Στο Βασίλη, μετά Βασίλη. Και λέω ότι και τα βήματα που, όπως έχουμε πολλές εθελόντρες, και μάλιστα έρχονται και από εδώ εθελόντρες και εθελοντές, οι οποίοι και τα βήματα ακόμα μετράει ο Κύριος. Από την παρουσία του αγγέλου και τους λόγους του ενισχύθηκε, πήγε τελικά ο μοναχός αυτός και τα διηγήθηκε στον μοναχό που το πήγε το ψωμί και του είπε ότι έγινε με την εμφάνιση του αγγέλου. Την επόμενη μέρα πήρε πάλι τους άρτους του και πήγε σε άλλο μοναχό για να του προσφέρει το ψωμί, σε άλλο μοναχείο τώρα. Συγχρόνως όμως κι άλλος προς αυτή την κατεύθυνση πήγαινε και ήρθε το πλησίο του με τον ίδιο σκοπό. Καθοδόν συναντήθηκαν και άρχισαν μια πρωτότυπη μεταξύ τους φιλονικία. Όπως ξέρετε, φιλονικία τι είπα να πει η λέξη?
Η λέξη τι είπα να πει? Φίλος της νίκης. Αυτός που το αγαπάει να νικάει συνέχεια. Αυτό είναι αμαρτία από μια πλευρά. Δηλαδή εγώ να νικάω συνέχεια, φιλονικό. Κάνω συνέχεια αγάπη για να παλεύω, να μαλώνομαι που λένε. Και του είπε ο άλλος, και του είπε τούτος ο μοναχός στον άλλο που πήγαινε και αυτός να δώσει ψωμί. Ένα θησαυρό είχα και επιζητείς να μου το κλέψεις, είπε στον άλλο. Η στενή θύρα της σωτηρίας μόνο σε σένα χωρεί. Μόνο εσένα χωρί, του είπε. Άφησε και εμένα να μπω μαζί σου, απάντησε ο δεύτερος. Ενώ συνομιλούν, εμφανίζεται άγγελος Κυρίου και τους λέγει: αυτή η φιλονικία σαν ανέβει στον Θεόν ως οσμή ευωδίας πνευματικής. Δηλαδή λέει ο άγγελος Κυρίου ότι αυτή η φιλονικία είναι ευχάριστη στο Θεό. Να μαλώνουμε δηλαδή ποιος να προσφέρει στον άλλον περισσότερο ή ένας να προπορεύεται. Κάπως έτσι λέει και ο Απόστολος Παύλος όταν είμαστε σε μια ουρά που λέμε και να μαλώνουμε ποιος να περάσει πίσω, όχι μπροστά, δηλαδή εσείς περάστε, όχι εγώ, εσείς παρακαλώ, μα σας παρακαλώ περάστε εσείς, μα έχετε τη σειρά σας, έχω εγώ τη σειρά, προτιμώ από αγάπη εσύ αδελφέ μου να περάσεις, εγώ έχω χρόνο, θα περιμένω. Αυτό είναι ωραίο πράγμα. Βλέπουμε καλοί μου εργάτες της αγάπης, έτσι σας ονομάζω, τι αποτελέσματα έχει η έμπρακτη αγάπη και ευλογία του Θεού σε όλους εκείνους που τολμούν να υπηρετούν την αγάπη. Πράγματι, τίποτα άλλο δεν. Και λέω τη λέξη τολμούν, γιατί είναι τόλμη να αγαπάς. Δεν είναι εύκολο. Εύκολο είναι να είσαι ξαπλωμένος σε έναν καναπέ και όλη την ημέρα να χαζεύεις, να τρως, να κοιμάσαι. Προσφέροντας αγάπη, θα έχεις εχθρό το διάβολο, ακόμα και τον εαυτό σου γιατί μπορεί να σκανδαλίσει, και μερικούς που θα σε περιγελούν. Πράγματι τίποτα άλλο δεν αποτελεί τόσο σπουδαίο γνώρισμα και χαρακτηριστικό για τον πιστό, εκείνον που αγαπάει τον Χριστό και όσο φροντίζει για τους αδελφούς του και να καταβάλει προσπάθεια για τη σωτηρία τους. Αυτό γίνεται γιατί η αγάπη είναι πυρσός που περακτώνει την καρδιά μας για πόθο άπειρο του Θεού και των αδελφών μας, σύμφωνα με τον Όσιο Σημειών τον Θεολόγο, τον νέο Θεολόγο. Το λέω πάλι γιατί είναι πολύ ωραίο. Ο Όσιος Σημειών, ο νέος Θεολόγος, είναι μεγάλος θεολόγος της Εκκλησίας που λέγεται νέος Θεολόγος σχέση με τον Ιωάννη τον Θεολόγο. Και λέγει ότι πυρακτώνει την καρδιά μας ο πόθος της αγάπης και κάνει πόθο άπειρο του Θεού και των αδελφών μας. Δηλαδή έχει ένα πόθο να μιλάει για τον Χριστό, να κάνει τα πάντα για τον Χριστό και για τον συνάνθρωπο συγχρόνως. Δεν ησυχάζει με τίποτα. Να, αλλά ίσως μπορεί ρωτήσει κάποιος, ποιος είναι αδελφός μας, αφού είπαμε για τον αδελφό? Ξέρω θα πείτε. Για να δούμε, ξέρουμε. Οι μη χριστιανοί και οι χριστιανοί, όχι μόνο οι μη χριστιανοί, δηλαδή οι μουσουλμάνοι και άλλοι, και χριστιανοί όμως χωρίς πνευματικότητα, θεωρούν αδελφούς τους συγγενείς, τους αρχικούς αδελφούς. Ο πιστός χριστιανός όμως που βγήκε από την ίδια κοιλιά, που για μας είναι η κολυμβήθρα της Εκκλησίας, έτσι, λέμε όλους τους ανθρώπους, τους χριστιανούς, αδελφούς, αλλά και όλους τους ανθρώπους γενικότερα τους λέμε αδελφούς, γιατί είναι χτίσματα του Θεού και παιδιά του ουράνιου Πατέρα. Και πάλι θα ρωτήσουμε, και ποιος είναι αυτός ο πλησίον, ο αδελφός μας αυτός ο πλησίον? Ναι, αξίζει να προσδιορίσουμε σωστά την έννοια πλησίον, να μην είναι αόριστη, γιατί λέμε ο πλησίον μας, εντάξει, αγαπήσει τον πλησίον σου σε αυτόν, έτσι, αλλά το λέμε αόριστα. Για να δούμε. Πλησίον λοιπόν είναι αυτός και αυτοί που είναι κοντά μας, που τους βλέπουμε συχνά, που γειτονεύουμε, που συναντιόμαστε, που τους γνωρίζουμε, αλλά και κάθε άνθρωπος είναι πλησίον, μια και έχουμε, είπαμε, κοινό Πατέρα το Θεό. Είπα κάτι όμως γρηγορότερα και να το ξεκαθαρίσουμε λίγο. Είπαμε ότι αυτός που βαφτίστηκε, αυτός είναι εν Χριστώ, είναι αδελφός, βγήκε από την ίδια κολυμβήθρα. Όσοι δεν βαφτιστήκαν όμως, επειδή για όλους πέθανε ο Χριστός, ασχέτως αν αυτοί πιστέψαν οι όλοι, εμείς θα τους λέμε αδελφούς μας, γιατί δεν ξέρουμε και αν αύριο θα βαφτιστούν. Δεν το ξέρουμε. Εμείς εκ των προτέρων θα τους πούμε έτσι. Ο καλός Σαμαρίτης, παράδειγμα, δεν ήταν Σαμαρίτης, δεν ήταν Ιουδαίος, έτσι. Αλλά και κάτι άλλο, δεν ήταν χριστιανός, ας το πούμε, έτσι. Τι έκανε ο Χριστός? Για να δούμε. Ο καλός Σαμαρίτης που βοήθησε και έσωσε τον τραυματισμένο από τους ληστάς οδηπόρο, ήταν από άλλη φυλή. Γιατί ακόμα και τώρα επικρατεί στα χωριά, ακόμα και σε χριστιανούς εννοώ,
Εγώ θα κοιτάξω το σπίτι μου, λέει, τον κήπο μου θα κοιτάξω, την αυλή μου. Δεν κοιτάζω παραπέρα, τι με ενδιαφέρει εμένα. Είναι αδερφός μου, δεν λένε έτσι, πέστε μου. Δεν λέμε και αδερφός μου είναι, άκου εκεί. Έτσι δεν λέμε. Κι όμως τον περιέθρεψε σαν αδελφό του διότι είχε την αγάπη, συμπάθεια και συμπόνια για τον τιμοθάνατο. Πλησίον μας λοιπόν κατά το θέλημα του Θεού, αδελφός και αδελφοί μας δεν είναι μόνο τα μέλη της οικογένειας μας, οι γείτονες, οι συμπολίτες μας και όλοι οι άνθρωποι. Γιατί ο Ιησούς ο ίδιος κατηγορηματικά έδειξε ο ίδιος πως δεν ανήκει μόνο στη δικιά του φαινομενική οικογένεια. Και τι είπε, και όταν το ρώτησαν, πήγαν να τον δούνε, θα σας το διαβάσω και από τη μετάφραση, δείτε, το ξέρετε ασφαλώς, γι' αυτό να πω και κάτι, ότι επί τη ευκαιρία που κάνουμε τα κήρυγματα αυτά, αντί να μελετούμε την Αγία Γραφή στίχο-στίχο, κάνουμε το κήρυγμα αυτό περί αγάπης, αλλά όχι όμως μακριά από την Αγία Γραφή. Και μελετούμε συγχρόνως έτσι και την Αγία Γραφή. Παράδειγμα στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 12, το 46 στίχο λέει: «Έτι δε αυτού λαλούντος της όχλης, ιδού η μήτηρ και οι αδελφοί αυτού ειστήκησαν έξω ζητούντες λαλήσει αυτό». Δηλαδή ήταν πολλοί κόσμος και αυτοί περίμεναν απ' έξω και το ζητούσαν. Πού είναι? Είπε δε κάποιος αυτόν: «Να, η μητέρα σου και οι αδελφοί σου έξω ζητάνε να μιλήσουν». Ο δε Κύριος απεκρίθηκε και είπε σε εκείνο που του είπε αυτό: «Ποια είναι η μητέρα μου και ποιοι είναι οι αδελφοί μου?» Να η απάντηση. Και αφού άπλωσε τα χέρια του απάνω από τους μαθητάς του είπε: «Ιδού η μητέρα μου και οι αδελφοί μου είναι αυτοί και έτσι δεν έχουν σαρκική συγγένεια προς αυτούς». Και λέει κάτι πολύ σημαντικό, προσέξτε: «Διότι εκείνος που θα κάνει το θέλημα του πατρός μου που είναι στους ουρανούς, αυτός είναι αδελφός μου και αδελφή μου και μητέρα μου». Βλέπετε πως λέμε τον πλησίον, πως πρέπει να τον αγαπώ. Ναι, πλησίον έχει καθήκον, τον πλησίον έχει καθήκον να αγαπούμε, γιατί έτσι αγαπούμε τον Θεό, γιατί έτσι κερδίζουμε τη Βασιλεία του Θεού. Για να εφαρμόσουμε όμως αυτή την εντολή του Κυρίου, ας παρακολουθήσουμε τούτο που θα πω τώρα, προϋποθέτει πολλές αρετές και αρκετό πνευματικό κόπο. Δεν είναι έτσι εύκολο. Η εύκολη αγάπη δεν είναι αληθινή αγάπη, είναι η ψεύτικη. Γι' αυτό τη λέμε την αγάπη, πώς τη λέμε, εσταυρωμένη. Θα πρέπει να υπερνικήσουμε τα ελαττώματά μας, ένας πρώτος λόγος, τις αδυναμίες μας, να παρεμερίσουμε τυχόν πικρίες, παράπονα, και άλλη φορά το είπαμε και μάλιστα εγώ όταν ήμουν νέος άκουγα που λέγανε εκεί στο χωριό μου και λέγανε δεν είμαι παραπονιάρης, είμαι παραφαγάς. Συγγνώμη, δεν είμαι παραφαγάς, είμαι παραπονιάρης. Αυτό το είχαν σαν ιδανικό. Δεν είμαι παραφαγάς, είμαι παραπονιάρης και θεωρούσαν ότι καλά κάνουν. Και το πίστεψα κι εγώ μέχρι μεγάλης ηλικίας. Είχα γίνει και κληρικός και μετά κατάλαβα πόσο μεγάλο λάθος είναι αυτό και τι αμαρτία είναι αυτό. Να παραπονιέσαι. Συνήθως αυτοί που παραπονιούνται είναι εγωισμός, είναι αυτό που λένε, το παράπονο. Γιατί το λέει και η λέξη παραπόνο. Δηλαδή, να πω ένα παράδειγμα που είναι λίγο σκληρό, αλλά λέω, θέλω να κατηγορήσω τον κύριο Νίκο εδώ πέρα, έτσι, και λέω στον Τάσο εκεί πέρα, και λέω, κύριε Τάσο, ξέρεις πώς τον αγαπώ τον Νίκο? Ναι. Είναι πάρα πολύ καλός άνθρωπος, αλλά μου έκανε αυτό, μου έκανε εκείνο, μου έκανε εκείνο, μου έκανε εκείνο. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο θα ήταν καλύτερα να του το πω κατευθείαν, να τον πονέσω, ή να το πω, έχω παράπονο από σένα, αλλά το λέω στον άλλο, τάχα τον αγαπάω. Βλέπετε πως χρησιμοποιούμε την αγάπη για να κάνουμε και ζημιά. Και κάνω στον εαυτό μου κακό που παραπονιέμαι, κάνω στον άλλον που τον κατακρίνω, κάνω και στον άλλον που ακούει για εκείνον αυτό που δεν θα έπρεπε να το ακούσει. Και τον εξευτελίζω. Βλέπετε πόσο προσοχή θέλει σε αυτό. Λέμε λοιπόν να μην έχουμε παράπονα, γκρίνιας. Γκρινιάζει κανείς γιατί δεν τον ευχαριστεί τίποτε. Υποψίες. Δεν μπορείς να πεις αγαπάς έναν άνθρωπο και τον υποπτεύεσαι. Γιατί προσβάλλεις το πρόσωπο αυτό. Ξέρω εγώ τι κάνει, ξέρω εγώ τι κάνει. Για να το πει αυτό, ξέρω εγώ τι έκανε. Ξέρω γιατί το λέω αυτό, για να κάνει εκείνο. Δεν αγαπάμε έτσι τον άλλον όταν το κάνουμε. Και να έχουμε ακόμα και αντιπάθειες. Που τώρα έχουμε και να υποτάξουμε στην αγάπη και στη συγχωρητικότητα τα πάντα για την αγάπη του Θεού. Τώρα, έτσι χάρη της αγάπης του αδελφού να είμαστε τι? Παράδειγμα. Ένα πολύ σημαντική αρετή. Τη μακροθυμία. Μακάρις λοιπόν ο άνθρωπος που έχει τη μακροθυμία, γιατί έτσι έχει πάντοτε χαρά, γιατί ελπίζει στον Κύριο. Και μάλιστα ξέρουμε στους ψαλμούς πόσο πέρασε έχει αυτή η λέξη μακρόθυμος. Μακρόθυμος και πολύ έλεος, δεν λέμε. Ο μακρόθυμος είναι εκτός οργής.
δεν οργίζεται. Γιατί το λέει και η λέξη μακροθύμησον, επ' αυτού του είπε, μακροθύμησον, όχι. Το αντίθετο του μακρόθυμος ποιο είναι? Πες το Βασίλη. Ο ξύθυμος. Αυτός που είναι ο ξύθυμος, το παραμικρό παίρνει φωτιά που λέμε, αυτός λέγεται ο ξύθυμος. Ο μακρόθυμος είναι το αντίθετο ακριβώς. Στην ουσία κανονικά ο θυμός έχει διπλή έννοια. Ο θυμός δεν είναι κακό πράγμα, από μια πλευρά είναι δύναμης ο θυμός. Αλλά αν είναι ο θυμός υπέρμετρος και φτάνει στο οξύ θυμός, τότε είναι αμαρτωλός ο θυμός. Αν όμως είναι καλός ο θυμός, έχει δύναμη μέσα του και κάνει έργα αγαθά. Αυτός που έχει δύναμη μέσα του έχει θυμό. Που λέμε τα δέντρα, ότι καμιά φορά τα δέντρα έχουν θυμό πολύ, έχουν δύναμη δηλαδή. Δεν είναι κακό να έχουμε μια δύναμη. Αυτός που κάνει πολύ καλά έργα, έχει δύναμη μέσα του. Το θέμα είναι πού στρέφουμε τα έργα αυτά. Προς το καλό ή προς το κακό και τι ένταση έχουνε. Επομένως, ο μακρόθυμος είναι εκτός οργής γιατί υπομένει τα πάντα. Άλλη αρετή τώρα μπαίνει εδώ. Ο μακρόθυμος είναι υπομονητικός. Ο ξύθυμος δεν είναι υπομονητικός. Ο μακρόθυμος λοιπόν δεν εξάπτεται γρήγορα με οργή. Δεν καταφεύγει σε ύβρις. Δεν κινείται με ανόητα λόγια. Δεν έχω εδώ μπροστά μου κανένας, αν είναι κανένας, δύο που είναι με το ποδόσφαιρο. Είναι κανένας εδώ, σηκώσει χέρι από εδώ δεξιά, εσείς είστε δεξιά, είστε εδώ. Έχετε. Κανένας δεν σηκώνει χέρι. Εκεί μπορεί να σηκώσει ένα-δυο χέρια, αλλά δεν πειράζει. Ας πούμε μπαίνει ένα γκολ και γίνεται ένα φάουλ, πετάγονται από όλο το στάδιο. Και βλαστημούν και οργίζονται. Αυτό είναι οξύθυμο. Γιατί νομίζω ότι κρίνουν καλύτερα από τους άλλους αυτοί. Αντί να καθίσουν φρόνημα, να δουν έναν αγώνα και να πούνε ωραία παίξανε και αυτοί, αλλά και άλλοι καλά και να πάνε σπίτι τους. Όχι. Περιμένουν να γίνει ένα λάθος ο οξύθυμος για να εξοργιστεί, για να εκτονωθεί. Να το που είναι ο τόνος που είπαμε, η δύναμη ο θυμός. Έχει τόνο μέσα του. Αυτός που θυμώνει έχει τόνο, έντονο λέει. Και επειδή είπα για θυμό, για πέστε μια καλή λέξη για το θυμό. Μπράβο, πάστε το δυνατά. Εύθυμος. Οξύθυμος. Ανάποδα τώρα. Μακρόθυμος. Εύθυμος. Το εύθυμος είναι αυτός που είναι ο χαρούμενος. Και δεν καταφεύγει, είπαμε, σε ύβρις, δεν κινείται με ανόητα λόγια, δεν οργίζεται, δεν αδικείται και φέρεται ευμενός στους συκοφάντας του. Εύκολο είναι. Δεν αντιλέγει σε αυτούς που τον προστάζουν και δεν σκητροπάζει σε αυτούς που τον επιπλήττουν. Είδες καμιά φορά λέμε ένα λόγο και λέει δεν σε αντέχω άλλο, γιατί είναι οξύθυμος αυτός. Αυτός δεν είναι μακρόθυμος. Ας το προσέξουμε, τα λέω έτσι με αυτόν τον απλό τρόπο για να μας γίνουν κατανοητά, για να ανταποκρινόμαστε σε αυτό που είπαμε στην αρχή. Είμαστε χριστιανοί. Φεύγοντας από εδώ, αν βγάλετε αυτό το συμπέρασμα, εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, έβγαλα κι εγώ κάτι έτσι. Ποιο? Το να πείτε, καλά μας είπε ο Πατήρ Κωνσταντίνος, δεν είμαστε χριστιανοί. Εγώ πίστευα μέχρι τώρα, είμαι καλή χριστιανή και έλεγα δεν τρέπονται, αυτοί κοιμάνται σαν τα ζώα πρωί-πρωί και εγώ πάω στην εκκλησία. Στην εκκλησία πας, αλλά είσαι οξύθυμος, δεν είσαι μακρόθυμος. Οπότε είσαι χριστιανός, άστον εκεί που είναι. Γιατί όποιος δεν είναι μακρόθυμος δεν έχει υπομονή. Έτοιμος είναι σε παροξισμό. Εύκολα εξάπτεται, ευρίζει, υπερασπίζεται τον εαυτό του όταν αδικείται, λογομαχεί, ειδικά με τη λογομαχία, ας το προσέξουμε αυτό. Συνήθως λέει ο άλλος, λέμε εμείς, λέει ο άλλος. Όταν κάπου δεν συμφωνούμε, να πούμε, ναι αδερφέ μου, να είναι ευλογημένο. Και σταματάμε, δεν μπορούμε παραπέρα. Γιατί λέμε καμιά φορά, μαλώνουμε, λέει μια γυναίκα ήρθε χθες και μου είπε, και μου λέει μαλώνουμε το σύζυγο. Μαλώνεις, δεν μαλώνεται. Ναι, και αυτός λέει, αλλά εσύ γιατί να απαντάς? Δύο μαλώνουν μαζί, χρειάζεται δύο να μαλώσουν, δεν φτάνει ένας. Είπε αυτός, εσύ γιατί απαντάς? Και μάλιστα επί τη ευκαιρία, επειδή είστε εδώ, είμαστε μακριά από εκεί που ξέρω, και μια πολύ και νέα κοπέλα, έχει λίγο χρόνια παντρεμένη και ήρθε προχθές και μου λέει, τον χώρισα τον άντρα μου. Και έτσι στενοχωρέθηκε. Και τι λες παιδάκι μου, είσαι καλά? Αυτά τα λέγανε παλιά οι άντρες, χωρίζαν τις γυναίκες. Θα τη χωρίσω, ότι τώρα χωρίζει η γυναίκα τον άντρα και έχεις και ένα παιδί. Βέβαια είχε έναν λόγο από μια πλευρά, γιατί μια νηψιά της λέει που είναι κάποιες ηλικίες και πήραζε τον άντρα της και εκείνος το απαντούσε στο τηλέφωνο σε μηνύματα. Αλλά εκείνος μετά είπε, όταν το κατάλαβε τότε, λέει, ήθελα να δω πού το πάει αυτή η κοπέλα. Αυτή θύμωσε όμως και τον έπληξε.
Βέβαια είχα πολύ ώρα μέσα στην φωτογραφία και πέρα και της είπα ότι δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις παιδί μου και μάλιστα να έχεις και το παιδί, γι' αυτό κάλεσε το κοντά σου και κλείσε μια πόρτα πίσω σου και προχώρα μπροστά. Εκεί τη στιγμή φέρθηκε οξύθυμα. Μόλις είδε το τηλέφωνο αυτό, γι' αυτό καταργήστε τα τηλέφωνα γιατί αν κάνετε και κάτι σας πιάσουνε. Και ο Κύριος και όλοι οι Άγιοι ενώ υπέφεραν μακροθυμούσαν, χωρίς να ανταποδίδουν την αδικία σε κανένα, χωρίς να οργίζονται. Και ενώ φαντάζεσαι τώρα τον Χριστό που το χαστούκιζε να αρχίσει και αυτό στα χαστούκι. Είδες όμως τι έκανε ο Πέτρος, ο οποίος οργίστηκε, οξύθυμος όν, και άκουσε το αυτί του μαύρου. Το ίδιο οργίζεσαι και εσύ και οργίζονται μερικοί και οργιζόμαστε όταν λέμε εναντίον κάποιου και λίγο πολύ μοιάζουν στους σιγαντιστές. Θα βρίζεις τον Χριστό, θα βρίζεις τον Θεό εσύ και αρχίζουμε και τον βρίζουμε εμείς που βρίζει αυτός τον Θεό. Αυτό δεν έχει δικαίωμα να το κάνει κανένας. Χωρίς να οργίζονται, και ενώ εφωνεύονται, ή λιθοβολούνται, ή κατακαίονται, ή καταποντίζονται, ή τους κόβαν σε μικρά κομμάτια και αυτοί προσεύχονται για αυτούς τους ανθρώπους να συγχωρηθούν, επειδή γνώριζαν ότι δεν ενεργούν με τη φυσική τους δύναμη, αλλά τους έβαζε ο πονηρός για να το κάνουν όλα αυτά. Ο μακρόθυμος λοιπόν αγαπά τον Θεό και έτσι αγαπά τον αδελφό, αγαπάει τον πλησίο που είπαμε και προτιμάει αυτός ο ίδιος να ταλαιπωρείται παρά να ταλαιπωρείται ο αδελφός. Ο μακρόθυμος εφαρμόζει τα λόγια του Ιακώβου. Τι λέει ο Άγιος Ιάκωβος? Έστω πας άνθρωπος ταχύσεις το ακούσε, δηλαδή αμέσως να ακούμε, βραδείς εις το λαλήσε, βραδείς εις οργήν. Εφόσον οργή ανδρός, λέει αλλού, δικαιοσύνη Θεού ου καταργάζεται. Δηλαδή η οργή του ανθρώπου δεν έχει μέσα της τη δικαιοσύνη του Θεού. Ο μακρόθυμος δεν μπορεί να κατηγορηθεί ούτε σαν αδύνατος ούτε και σαν δηλώσει, αλλά υπερότητα. Γιατί συνήθως αυτός που δεν απαντάει και είναι μακρόθυμος, ήσυχος άνθρωπος που του λες και αυτός δεν απαντάει, συνήθως οι άνθρωποι τον λένε χαζούλης είναι ή λένε δηλώσει είναι, δεν τολμάει. Άμουν εγώ μπροστά να δεις τι θα του έκανα, λέμε. Αλλά η πραότητα και η ανεκτικότητά του είναι βασική αρετή ανωτέρας πνευματικότητος. Γιατί έχει αυτοκυριαρχία. Λέμε κυρίως ο Κύριος Γιώργος, ο Κύριος Βασίλης, η κυρία Τάδη. Κύριος τι σημαίνει? Παλιά είπαμε, το έχω πει παλιά αυτό, Κύριος έλεγαν μόνο το Δία. Μετά άρχισε να λένε και τους ημίθεους. Και μετά έφτασε η υπόθεση να λένε τους Κυρίους, τους μεγάλους άντρες, και τώρα φτάσει και το παιδάκι του λέμε Κύριο. Ποιος είναι Κύριος? Μόνο ο Θεός είναι Κύριος, αυτός κυριεύει. Εμείς δεν μπορούμε να κυριεύσουμε τίποτα. Τι κυριεύουμε? Για πέστε μου. Τίποτα δεν είμαστε κύριοι. Σε λίγο φεύγουμε από τη ζωή αυτή και τα αφήνουμε όλα πίσω. Σε τι είμαστε κύριοι? Αλλά κυρίως δεν κυριεύουμε στα πάθη μας και της αδυναμίας μας. Όποιος δεν κυριεύει στα πάθη και της αδυναμίας δεν είναι Κύριος, δούλος είναι των παθών. Πώς λέμε Κύριε τάδε? Γι' αυτό ας πάψουμε αν μπορούμε να λέμε Κύριε και Κύριε, Κυρία και Κυρία. Και θα μας πει κανένας, θα πει Κεριά και Λιβάνια, θα μας πει, να πούμε έτσι, και να πούμε εμείς, να πούμε αδερφέ μου καλύτερα είναι. Και επειδή είπα αδερφός τώρα, επειδή είμαι στο νοσοκομείο εκεί, βλέπετε παλιά, όταν ο Ιερίκος Δινάν είδε τα πολλά θύματα του παγκοσμίου πολέμου τότε, πικράτηκε πολύ και είχε χριστιανικές ιδέες, γι' αυτό έβαλε και το σταυρό αυτό που βλέπετε, και ονόμασε τις κοπέλες αυτές που θα υπηρετούσαν τους ασθενείς αδελφές. Βλέπεις, αδελφός, βλέπεις. Και έφτασε η εποχή μας, ας πούμε, που ισοπεδώθηκαν όλα και δεν καταλαβαίνουν την αξία αυτή και τη λένε νοσηλεύτρια, νοσηλευτής. Εντάξει, συνάδελφοι, εντάξει. Αλλά αδελφοί όμως, αυτή είναι θρησκευή απάνω από το ασθενή αδελφό σαν αδελφή πραγματική. Ο μακρόθυμος λοιπόν εξέρχεται από τον εαυτό του, επισκοπεί τα γύρω του, μελετά τους παράγοντες που διαμορφώνουν το χαρακτήρα του άδικου, τον οποίο θεωρεί κατά κάποιο τρόπο ασθενή. Τι είπα τώρα, καταλάβατε? Δηλαδή ο ταπεινόφρον και ο μακρόθυμος τι κάνει? Βγαίνει από τον εαυτό του και επισκοπεί τα πράγματα. Και αυτό που κάνει κάτι δεν του κατηγορεί, γιατί υπάρχουν πολλοί λόγοι για να κάνει κάποιος κάτι κακό. Επειδή προχθές ήταν το Ελώνη και Φαρισαίο, μπορούμε να το πούμε και έτσι. Δηλαδή, ο Φαρισαίος καθόταν με ένα υπορρεπτικό ύφος εδώ και έλεγε έκανε τούτο, ήταν μέσα του στον εαυτό του και λιβάνιζε τον εαυτό του. Και όταν είδε τον τελώνει και λέει δεν είμαι σαν κι αυτόν που χτυπάει το στήθος του, εκεί είναι ανόητος.
Αν όμως πήγαινε και κατέβαινε από εκεί από το ύψος που είχε και κατέβαινε δίπλα του και να του πει, αδερφέ, τι έπαθες και κλαις, πες μου τον πόνο σου. Και αν εκείνος έλεγε, μετά θα έλεγε, θα κούναγε το κεφάλι, θα έλεγε, αχ αδερφέ μου, τόσο πολύ πονάς, θα κάνω κι εγώ προσευχή για σένα. Τότε θα καταλάβαινε και αυτός ότι δεν είναι τίποτα και δεν θα έλεγε είμαι κάτι. Έτσι, αλλά επιφανειακά λέμε τον απέρριψε. Αυτό είναι το χειρότερο μέσα στην Εκκλησία μας. Γι' αυτό όταν κατακρίνουμε έναν άνθρωπο τον απορρίπτουμε, τον πετάμε έξω από την Εκκλησία. Δεν τον θέλουμε να είναι μαζί μας. Ενώ ο Χριστός μας ζητάει να είμαστε όλοι Εκκλησία, είναι αγάπη, δηλαδή να είναι όλα αδέλφια μας. Μακρόθυμος λοιπόν κατά την Αγία Γραφή είναι ανώτερος, κατά αξία, ακόμα και από τους φιλοσόφους. Και βρίσκεται, έτσι το γράφει ένας γέροντας, υπερυψηλών πνεύματι. Διακρίνεται για τη φρόνησή του, για το αόργητο του χαρακτήρος του. Του λάζει, δεν του λες, φαντάζεσαι δηλαδή τον Άγιο Νεκτάριο, ενώ έχουμε ακόμα και ιερείς και επισκόπους και νεφρά που με το παραμικρό οργίζονται. Έχουμε όμως τον Άγιο Νεκτάριο, για φανταστείτε, ο Άγιος Νεκτάριος να φερόταν όπως φερνόμαστε εμείς καμιά φορά, με τίποτε δεν οργίζεται. Όπως το ξέρετε ασφαλώς που κάποια στιγμή που έσπασαν τα τζάμια και τα παιδιά παίζοντας και αυτός αντί να τιμωρήσει τα παιδιά να οργιστεί, πήγε και καθάριζε τις τουαλέτες, έβαζε χαλίκια κάτω και γονάτιζε πάνω από το χαλίκι και τιμωρείτο αντί να τιμωρήσει τα παιδιά να θυμώσει. Το ίδιο μπορεί να πούμε με τα παιδιά, με τα εγγόνια, με τους δικούς μας, αντί να είμαστε οξύθυμοι, να τους πάρουμε με το καλό. Ο Απόστολος Παύλος θεωρεί τη μακροθυμία ευλογημένο καρπό του Αγίου Πνεύματος. Άρα το να είσαι μακρόθυμος, να είμαι μακρόθυμος δεν βγαίνει με το να λέω θα γίνω μακρόθυμος. Πρέπει να μελετούμε την Αγία Γραφή, είπαμε πολλές φορές, να ανεστεύουμε, να προσευχόμεθα, να εξομολογούμε, να κοινωνούμε και τότε να επικαλούμαστε και τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Ήδη αυτά θα με κάνουν υγιή άνθρωπο, δεν θα είμαι άρρωστος και θα είμαι και μακρόθυμος. Τι λέει ο Απόστολος Παύλος λοιπόν προς την Κολοσσαείς επιστολή? Ενδυθείτε λοιπόν σαν εκλεκτοί του Θεού που είστε, συγχρόνως και αγιασμένοι και αγαπημένοι από το Θεό, καρδία πνευματική και συμπαθή για την θέση αγαθήν εις τον ευεργετήτη ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, πάνω σε όλα να ενδυθείτε την αγάπη, η οποία είναι σαν ένας κρίκος που δένει μαζί με άλλες αρετές στα σύνολο. Η αρετή μάλιστα, αυτό που είπαμε για την αγάπη στην αρχή, όταν έχω την αρετή της αγάπης, αν αγαπάμε σαν αδελφό τον καθένα είπαμε, μας αφήνει περιθώρια απέναντι ο Κύριος. Δηλαδή, πες ότι έχεις δυναμικότητα πολύ, δεν είναι ένας που μπορείς να ευεργετήσεις 2-3, μπορώ να σου πω και όλη τη γη. Βλέπεις πόσο, σε κάνει σαν Θεό, σου δίνει απέραντα τη δυνατότητα να είσαι ευεργέτης των πάντων. Από τον πλησίον εξαρτάται η ζωή και ο θάνατος, λέει ο Αββάς Αντώνιος. Αν κερδίσουμε τον αδελφό μας, κερδίζουμε τον ίδιο το Θεό. Και ειδικά για πολλά χαρακτηριστικά της αγάπης, και άλλη φορά είπα μερικά παραδείγματα στην αγάπη σας, και θα αναφέρω και τώρα 2-3 για να τα θυμάστε. Μακρόθυμος τον χαρακτηρίζει ο Δαβίδ στο Θεό και λέει «Ικτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ουκ», πες το παρακάτω, εις τέλος, βλέπεις, ουδέ, βλέπεις, μηνύει τι είπα να πει, θυμώνει, είναι η μήνυ, ο θυμός, έτσι. Αλλά βλέπεις, θυμάστε που σας έλεγα τότε για τους αρχαίους θεούς, ο Δίας ήταν σχεδόν την περισσότερο καιρό τον ήταν σε μήνυ, σε οργή. Γι' αυτό έχει τον κεραυνό και πέταγε τον κεραυνό. Οι περισσότεροι θεοί ήταν θυμώντες και μαλώνανε. Ενώ τρώγανε εκεί στον Όλυμπο και πιανόντουσαν μερικές φορές και μαλώνανε. Και γεμάτος έλεος και εκτιρμούς προς εμάς ο Κύριος, αδελφοί μου, γιατί οικονομεί τις ψυχές μας όχι για 30, 50 χρόνια της ζωής, αλλά και για τη μέρουσα ζωή. Άρα ο μακρότυπος είναι παιδί αληθινό του Θεού και αληθινά υπηρετεί την αγάπη προς τον πλησίον του. Τέτοια παραδείγματα αγάπης, αληθινά όμως υπηρετεί την αγάπη προς τον πλησίον του, βγαίνει από μέσα από την καρδιά του. Είναι μερικά παραδείγματα που μπορώ να σας πω. Κάποτε ο Κολοκοτρώνης ήρθε στο σπίτι του Κολοκοτρώνη κάποιος και του ζήτησε μια προσωπική χάρη.
Και ήταν θρασίτατος αυτός ο φωνιάς του αδερφού του. Αλλά δεν πίστευε ποτέ αυτός ο φωνιάς του αδερφού του Κολοκοτρώνη θα τον γνωρίσει. Και μάλιστα φορούσε τα ρούχα του αδερφού του. Τον ίδιο Κολοκοτρώνης τον πόνεσε η ψυχούλα του, αλλά τον αδερφό του, όπως είπε γρηγότερο ο πατήρ Παναγιώτης εδώ πέρα, μπορεί να αγαπούμε τον άνθρωπο, αλλά μισούμε την αμαρτία. Άλλο αυτό. Μισώ την αμαρτία που σκότωσε τον αδερφό μου. Αυτό. Αλλά όχι τον ίδιο τον άνθρωπο. Ακούστε τι έκανε ο ευλογημένος αυτός άνθρωπος. Και αμέσως έδωσε εντολή ο Κολοκοτρώνης να γίνει το θέλημά του αυτό που ήθελε. Δεν το φταίσε αυτό. Ήταν μεσημέρι, βράδυ ήταν, και είχε στρώσει τραπέζι η μάνα του να φάνε. Και λέει, κάθισε και εσύ να φας, του είπε. Και πήγε κοντά του η μάνα και το μάλωσε. Και του λέει, καλά ρε Θόδωρη του, είναι δυνατόν, του λέει, το φωνιά του αδερφού σου να το λες στο τραπέζι, να καθίσει? Και εκείνος τι απάντησε? Σώπα μάνα, λέγε, αυτό είναι το καλύτερο μνημόσυνο για τον αδερφό μου. Το βλέπετε, αδερφοί μου? Μακρόθυμος λοιπόν. Διηγούνται για τον Αββάνη Σίδωρο, τον πρεσβύτερο της Σκήτης. Τι έκανε αυτός? Όταν υπήρχε κανένας, ας την πούμε τη λέξη παλαβός μοναχός, γιατί έχουμε και τέτοιους μοναχούς, γιατί πηγαίνουν να γίνουν μερικοί μοναχοί, και παλιά πήγαιναν και τώρα, ειδικά παλιά στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, και άνθρωποι που δεν στέκονταν καλά, αλλά πήγαιναν, νόμιζαν να πάνε να φάνε και δημιούργησαν πρόβλημα και στους άλλους μοναχούς. Αλλά και μερικοί που είναι καλοί μπορεί να πάθουν και ζημιά μέσα στον μοναχισμό. Και αυτοί που δημιούργησαν, ήταν τεμπέληδες, μερικοί, βριστές κτλ. Τι κάνανε? Τους κακοτομεχαιρίζονται καμιά φορά, δεν ξέρατε τι τους κάνανε. Αυτός λοιπόν, ο Αββάης Σίδωρος, τι έκανε? Τους έλεγε, φέρτε τότε σε μένα. Και τον παραλάβανε και με τη μακροθυμία του τον γιάτρευε. Βλέπετε? Γιατί να πω αυτή τη λέξη? Φαντάζεσαι να μολύσουν 5-10 ή όλους τους ψυχιατρικά αρρώστους, τους τρελούς από τα τρελοκομεία, σε εμάς τους χριστιανούς, που είμαστε χριστιανοί, για να τους κάνουμε καλούς. Τι λέτε, θα τους κάνουμε? Θα τους τρελάνουμε ακόμα πιο πολύ. Φαντάζεσαι όλους αυτούς που είναι στα δικαστήρια να πούνε, γιατί τους κλείνετε στα δικαστήρια λοιπόν, στις φυλακές, να πούνε, γιατί τους κλείνετε στις φυλακές? Αμολύστε τους όλους, αδέρφια μας είναι. Αδέρφια σας είναι, ναι. Λοιπόν, να τους φέρω στην Βάρη, στον προφήτη Ηλία, εκεί πέρα που είστε όλοι πνευματικοί άνθρωποι, καλοί χριστιανοί, και θα πάρει ο καθένας από έναν απατεώνα. Πάρεις εσύ τον ξηρό, εσύ θα πάρεις τον χλωρό, εσύ τον καμένο, το ένα. Και να τους κάνουμε τόσο καλούς που να πηγαίνουν κάθε μέρα στην εκκλησία. Τι λέτε? Τέλειο. Δεν το κάνεις. Θα το κάνεις? Μπορείς? Άρα δεν είμαστε χριστιανοί. Άλλο. Τι λέτε? Ας το παραδεχτούμε. Γιατί το λέω αυτό? Είδες τι έπαθε αυτός ο Γιάννης Αγιάννης? Ποιος το ξέρει αυτό? Ήταν ένα παίχτηκε τότε, θυμάμαι, στην ΕΡΤ παλιά που ήταν αυτό το θέατρο, που ήταν κάταργα, και έφυγε ένας και τραπέτης και τον ψάχνουν οι αστυνομικοί και δεν μπόρεσαν να τον βρουν, και αυτός κρύφτηκε που πήγε πίτες, κρύφτηκε σε έναν επίσκοπο, καθολικό βεβαίως, και μπήκε μέσα. Και εκείνος το περιποιήθηκε, το όστρωσε, το έφαγε καλά, όλα. Αυτός κοιτάζει τι να δει. Είχε κάτι κυροπή και χρυσά, ας πούμε. Ξυπνάει το πρωί γρήγορα, γιατί να αρπάζει, φεύγει, ας πούμε. Το κατάλαβε ο επίσκοπος. Και δεν είπε τίποτε. Και ήρθε η μέρα που αυτός έγινε δικαστής, ο επίσκοπος, και αυτός ο κλέφτης έγινε δικαστής. Τόσο μετάνιωσε μετά δηλαδή που έγινε ακόμα και δικαστής. Δηλαδή σώθηκε η ψυχή του, γιατί εκείνος δεν τον κυνήγησε. Αν τον είχε κυνηγήσει θα τον έβαζαν μέσα. Και αν είμαστε χριστιανοί εμείς οι Έλληνες εδώ, πάτε ρωτήστε στα δικαστήρια να δείτε ότι δεν τελειώνουν δίκες. Έχουμε 2-3 χρόνια, 5-10 χρόνια, δηλαδή σειρά δεν βρίσκεις να δικαστούμε. Αυτό είναι η μακροθυμία μας? Αλλά τέτοιες μακρόθυμες καταστάσεις, δηλαδή να πω και άλλη μία ακόμα, 2, με τον Άγιο Σπυρίδωνα. Είδες τι έγινε με τον Άγιο Σπυρίδωνα? Πήγε ένας να αγοράσει 100 κατσίκες και πλήρωσε και έφυγε. Αλλά όμως πονηρά δεν έδωσε το αντίτιμο των 100, αλλά των 99. Επίτες, σου λέει, βλέπεις που είπαμε, ο άνθρωπος της αγάπης, ο μακρότιμος, φαίνεται σαν χαζός. Σου λέει, δεν καταλαβαίνει αυτός, και του έδωσε χρήματα για 99, όχι για 100, αλλά πήρε 100 όμως.
Όταν προχώρησε λίγο πιο πέρα, μια κατσίκα γύρισε πίσω τρέχοντας. Τρέχει εκείνος, θα την πάρει, την πήγε στο κοπάδι, ξανά αυτή έφυγε 2-3 φορές, τελικά την πήρε, με το ζόρι την έβαλε στον ώμο του για να την πάρει και τα βλέπει ο Άγιος όλο αυτό απ' έξω, καθότανε. Και η κατσίκα το χτύπησε με τα κέρατά της στο κεφάλι, δεν άντεξε, την άφησε κάτω, λέει, γέροντα, γιατί με κάνει έτσι η κατσίκα, για πρόσεξε στον εαυτό σου, μήπως έκανες τίποτα εσύ, του λέει. Έχεις δίκιο γέροντα, λέει, δεν έκανα. Είδες το άλλο, πάλι ο Άγιος Σπυρίδωνος. Τι έκανε, που πήγε ο άλλος, πήγαν οι κλέφτες το βράδυ να κλέψουν κατσίκες διάφορες και μόλις έφτασε στο μαντρί εκεί πέρα, δέθηκαν αόρατα και δεν μπορούσαν να κουνηθούν μέχρι το πρωί. Σηκώθηκε ο γέροντας να πάει να δει τα κατσίκια, τους βλέπει δεμένους και δεν μπορούσαν να κουνηθούν καθόλου. Κοίταζε παράξενο, αυτή σου λέει, θα μας καταλάβει ότι είμαστε ληστές, πού το κατάλαβε αυτό, οι κλέφτες. Λέει, παιδιά μου, μην το κάνετε αυτό άλλη φορά, σας παρακαλώ, λέει. Ξέρω γιατί ήρθατε εδώ, γι' αυτό. Για τον κόπο σας και την αγρυπνία σας που κάνετε απόψε, σας δίνω ένα κρυάρι, δώρο και τις νύχτες Παναγίας. Έτσι είναι. Θα μου πεις, βρέθηκα μπροστά μια φορά εδώ στη Βούλα, ήταν ένα μικρό σούπερ μάρκετ, ένα μαγαζάκι μικρό, και βρέθηκα σε ένα σκληρό πράγμα, και αυτό το λέω και γιατί υπάρχει και καμιά πιθανότητα, δεν είναι εδώ κανένας, αλλά έχω συναντήσει και τέτοιους ανθρώπους, και μάλιστα μια νέα κοπέλα που έχει τη μανία να κλέβει. Έτσι, φοβερό. Δεν μπορεί να το κόψει με τίποτα αυτή η κοπέλα. Αυτή βρέθηκα λοιπόν στην Άνω Βούλα και ψώνιζε εκεί μια κυρία μπροστά μου, και μάλιστα μια με γούνα, και της λέει η κυρία αυτή που είναι στο ταμείο, κυρία, έχετε τίποτα άλλο να δηλώσετε? Όχι, λέει, ήταν μπροστά από μένα, ναι. Όχι, λέει, σίγουρα κυρία, σίγουρα. Ανοίξει το πορτοφόλι και μέσα είχε ένα γλυκάκι. Και τη λέει, αυτό τι είναι? Έχετε δίκιο. Βλέπετε, αυτοί που έχουν την μανία το να κλέβουν, δεν το καταρθώνουν να φύγουν από ένα κατάστημα να μην έχουν πάρει κάτι. Αλλά πώς καταφέρνουν να μην τους βρίσκουν εύκολα και συνεχίζουν. Είναι μανία, είναι αρρώστια. Είπα γρηγορότερα. Αλλά εκείνη η κοπέλα, σου λέω, αυτό η ταμείας, το βρήκε αμέσως. Εκεί και αμέσως και το έκανε εκεί μπροστά μου, ας πούμε, έτσι για να την εκδικηθεί. Ενώ ο Άγιος Σπυρίδωνος, βλέπεις, ο μακρόθυμος, έτσι θα λέγαμε πως η μακροθυμία είναι για μας πολύτιμο αγαθό, που τόσο λείπει από την καθημερινή μας ζωή, και δεν έχουμε επίοικια, δεν έχουμε καλοσύνη, δεν έχουμε καλή διάθεση όπως θα έπρεπε να έχουμε για τον αδελφό μας. Πράγματι, αυτός που αγαπά είναι μακρόθυμος και δεν θυμώνει εναντίον του αδελφού, αλλά γίνεται όταν έχουμε, αυτό μοναχά γίνεται όταν έχουμε την αρετή της υπομονής. Ο Αββάς Μάρκος ρώτησε τον Όσιο Αρσένιο, γιατί οι περισσότεροι ευσεβείς και ενάρετοι φεύγουν από τον κόσμο με πολλές θλίψεις και στερήσεις? Και εκείνος απαντά, οι θλίψεις για εκείνους που τις δέχονται με υπομονή, αποκρίθηκε ο Όσιος, είναι το αλάτι που προλαβαίνει τις ύψεις της αμαρτίας και τους κάνει καθαρούς ενώπιον του Κυρίου. Γιατί το είπα αυτό? Γιατί λέμε ο μακρόθυμος άνθρωπος κάνει υπομονή. Άνθρωπος που δεν έχει υπομονή δεν μπορεί να καθαριστεί. Ο ανυπόμονος δεν καθαρίζεται. Ο Θεός επιτρέπει να μας κακολογούν, να μας επιτίθονται, να μας υποτιμούν, και αν το δεχόμαστε αυτό με αξιοπρέπεια, και ναι. Αν κάποιος του είχε αγγληθεί, ας πούμε, αυτή η συγκίνηση, ας πούμε, και εσύ μακροθυμείς, αλλά αυτό δεν αλλάζει με τίποτα, ας πούμε, με τίποτα. Όσο υπομονή μπορεί να έχει? Μάλιστα. Πολύ ωραίο το ερώτημα. Θα έλεγα το εξής, ότι όταν έχεις την υπομονή να μακροθυμείς συνέχεια, πρώτα να ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχει Θεός? Σίγουρα? Μην τα λέτε. Καλύτερα να λέτε προσπαθούμε να πιστέψουμε πως υπάρχει. Μην το λέτε έτσι. Γιατί συνήθως άμα και στο νοσοκομείο μέσα, αλλά και εκεί που έρχονται για εξομολόγηση, λέω υπάρχει Θεός? Τι λέτε πάτε μου, δεν υπάρχει. Πώς υπάρχει? Σίγουρα? Δηλαδή, τι είπε αυτής της κοπέλας προχθές? Δηλαδή, αν ήταν μπροστά σου ο Θεός που το πιστεύεις ότι είναι, θα έλεγε στον άντρα σου, τι λες? Ή θα έλεγες, Θεέ μου, σκέφτηκα να διώξω τον άντρα μου, τι λες εσύ, δεν θα έλεγες? Ή όταν βρίζεις, θα βρίζεις άμα πίστευες ότι είναι μπροστά ο Θεός, τι λες? Όταν μου τζώνεις, θα το έκανες αυτό? Γι' αυτό σας είπα την άλλη φορά, σας είπα μια φορά, θέλετε να σας φέρω, ποια από εδώ θέλει να φέρω την Παναγία στο σπίτι? Θέλει καμία από εδώ? Εσείς οι γυναίκες θέλετε να σας φέρω την Παναγία στο σπίτι, ζωντανή?
Ποια, για σηκώστε χέρι. Όλες. Θα σας βρει μπελέας. Ζωντανή λέω. Το θέλετε, για να σου πω εγώ. Φαντάσου τώρα, ποια να πω εκεί κυρία, ναι. Μαρκέλα, να σου φέρω, σε μια κυρία τέλος πάντων να χτυπήσει την πόρτα, και να πει πατέρα Κωνσταντίνε ήρθα. Ω Παναγία μου, θα πει τι είναι αυτό, η Παναγία μέσα στο φως. Θα της πω ότι κοίτα, εσύ θα τη βλέπεις μόνο, δεν τη βλέπει ούτε ο άντρας σου, ούτε τα παιδιά σου και πρόσεχε καλά. Αχ, σε ευχαριστώ, αχ τι ωραία, ναι. Και πού θα τη βάλεις την Παναγία? Λέει, πού να τη βάλω? Στο καλύτερο μέρος. Ποιο είναι το καλύτερο μέρος? Το σαλόνι, ωραία. Βάλτε στο σαλόνι να καθίσει. Και μπαίνει μέσα ο άντρας του και λέει, παίζει ο Ολυμπιακός απόψε. Να δείξει. Ένα λεπτό του λέει. Ένα λεπτό του κάνει. Τι έπαθες σου λέει άντρα? Ένα λεπτό. Τι έπαθες κύρα μου, ζουρλάτικες? Εγώ θέλω να δω το Ολυμπιακό και εσύ μου λες ή να βάλει το έργα διάφορα, ας πούμε. Μην την τηλεόραση. Και η Παναγία να κάτω εκεί. Για και δεν είναι τι πρόβλημα είναι. Τι να κάνεις τώρα την Παναγία, να έχει την τηλεόραση μπροστά ή τον άντρα σου να τους πεις να σταματήσει? Πάμε παρακάτω. Θες να πας στο τουαλέτα, να λες, πήγαινε παιδί μου, θα σου πεις στο τουαλέτα. Δεν τρέπομαι Παναγία μου, να μην τρέπεσαι. Θες να φας, θες να μιλήσεις στο τηλέφωνο, θες να κάνεις, κοίτα να δεις τι θα γίνει. Για προσέξτε αυτά που σας λέω, πάτε στο σπίτι, σκεφτείτε τα. Και τότε θα έχεις μια ανησυχία. Παναγίτσα μου, ξέρω παιδί μου, ξέρω. Τι ξέρεις Παναγίτσα μου? Ξέρω παιδί μου, θέλεις να με βάλεις σε ένα δωμάτιο μέσα για να είμαι ήσυχη, να μην με ενοχλεί κανένας. Δεν θέλεις? Ναι Παναγία μου, γιατί εδώ δεν σε αφήνουν να ησυχάσεις. Όχι παιδάκι μου, γι' αυτό εγώ φεύγω. Μην φύγεις Παναγία μου. Όχι, θα φύγω γιατί σας έκανε τη ζωή μαρτύριο. Ο Θεός είναι πανταχού παρών και η Παναγία δίπλα μας είναι, αλλά δεν φαίνονται. Γιατί μας καταλύουν την ελευθερία, θα μας κάνουν τη ζωή μαρτύριο. Μόνο ο Άγιος έχει, δεν έχει πρόβλημα. Αυτός που είναι σε ένα κελάκι και προσεύχεται και να δει την Παναγία, ούτε έχει να χάσει τίποτα, εκεί είναι, την πιστεύει και έτσι κι αλλιώς. Το είπα αυτό Βασίλη και αυτό πρότισες. Και σου λέω τώρα, κάνει μία φορά, κάνει δεύτερη. Και πες ότι είναι ο Χριστός δίπλα που λες πιστεύεις υπάρχει στο Θεό. Και λέει, Κύριε, ακόμα θα τον ανεχθώ. Τώρα τι μου λες εσείς, το λέω εγώ, το λες στον Κύριο, όχι σε μένα. Και σου απαντά ο Κύριος, τι είπα εγώ παιδάκι μου Βασίλη, θα σου πει, τι είπα στους μαθητάς μου? 77 φορές θα συγχωρείτε. Βλέπεις τώρα. Και εκτός αυτού, τι γίνεται? Εκείνο που δεν έχουμε υπομονή, αυτό που λέω τώρα. Γιατί όποιος έχει υπομονή και ανέχεται έναν άνθρωπο 5, 10, 15 φορές, ο διάβολος τον βάζει να σου κάνει και τη 16η και να σπάσεις. Για να τα χαλάσεις όλα και να πεις επιτέλους να σ' αντέχω άλλο. Τότε τα χαλάς. Ενώ άμα πεις θα κάνω και τώρα υπομονή στο όνομα του Χριστού, τη 17η, τη 18η φορά θα παραλύσει ο άλλος. Θέλετε ένα παράδειγμα? Πες ότι είμαι εγώ εδώ τώρα σταυρωμένος και έρχεται ένας με χτυπάει γροθιές εδώ. Κάνω, κάνεις κι άλλο, τώρα θα δεις, κι άλλο με χτυπάει. Αν τον αφήσω να με χτυπήσει τόσο πολύ που να υδρώσει και να κουραστεί, εγώ σταυρωμένος, να μην βγάλω τα χέρια και του ρώξω κι εγώ γροθιά, λέω σταυρωμένος, θα πέσει κάτω από την ταλαιπωρία και όταν γυρίσει απάνω να δει αν πέθανα και του πω πόνεσες αδερφέ, κουράστηκες, τότε δεν τον κερδίσεις τον αδερφό, τι λέτε εσείς? Έτσι θέλει υπομονή. Ποιος έχει τέτοια υπομονή? Τα χαλάμε εκεί την ώρα που είναι να το φτιάξεις, μόλις έρχεται η ώρα για να τον φτιάξεις τον άλλον, εκεί χαλάει η δουλειά. Δεν έχουμε την υπομονή αδερφέ. Και κάτι άλλο. Γιατί καθυστερεί τόσο πολύ αυτός? Και για μένα να γίνω καλύτερος, για να εξασκηθώ, και για τον άλλον. Δεν μου λες πόσα χρόνια το αντέχθηκε ο Άγιος Νεκτάριος του Αναφέρω συνέχεια, γιατί έχετε διαβάσει το βίο του γι' αυτό. Πόσα χρόνια. Και τον Πατριάρχη κάτω, και τους επισκόπους εκεί, και τους επισκόπους στην Αθήνα, και τους ιερείς εδώ, και τους χριστιανούς όλους που τον κοροϊδεύαν και τον ατιμούσαν εκεί στην Αίγινα, μέχρι τέλος, μέχρι την τελευταία μέρα και τον εισαγγελέα. Αυτό τον έκανε όμως Άγιο, αυτό είναι η διαφορά. Είδες τι είπες, πόσο να τον ενεχθώ τον άλλον. Και συνήθως λένε μερικοί, να του δώσω και τον αέρα να ζημιωθεί. Αυτό σε μάρανε, μην πας τη ζημιά αυτός. Αυτό σας κάνει ό,τι θέλει, ποτέ να μην γίνει άνθρωπος. Εσύ θα γίνεις άνθρωπος όμως. Θα γίνεις Άγιος. Και λέγει εδώ, ταλέπορος είναι λέγει ο Όσιος. Κάτι το διάβασα παραπάνω για τον Άγιο Σύρο, είναι πολύ ωραίο αυτό. Κουραστήκατε πατέρα Παναγιώτη? Εντάξει. Καλά, άλλες 3 ώρες ακόμα, εντάξει. Ο Άγιος Εφραίμ, ο Σύρος, άκου να δεις προσωπικότητα. Αυτοί οι Άγιοι δεν σου μες στον κόσμο, αλλά άμα έχεις 500 μοναχούς να διοικείς, να σου πω τι είναι.
Και λέει, όποιος έχει υπομονή, διότι η υπομονή έχει ελπίδα, η ελπίδα δεν κατασχύνει τον άνθρωπο, διότι όποιος υπομένει μέχρι τέλους θέλει σωθεί. Διότι ο υπομονητικός, λέγει, είναι ωραίος και μακρόθυμος, ευλογεί τους υβρίζοντας αυτόν και ειρηνεύει τους φιλονικούντας, έτοιμος στην νηστεία, υπομονητικός στην προσευχή, υπομονητικός στην προσευχή. Δεν κάνει και λέει, άτε τώρα φτάνει αυτό, πολυλογία είναι πιο πολύ, δεν χρειάζεται. Άμα είναι και την τηλεόραση μπορεί να κάτσεις 1,5-2 ώρες μπροστά, 3. Μερικοί τους πιάνετε, πώς θα την κάνετε μπροστά, αλλά προσευχή 5-10 λεπτά δεν έχουμε υπομονή. Άμετος στα καλά έργα, ειλικρινής στις αποκρίσεις, χαρούμενος στις υπηρεσίες. Χαρούμενος στις υπηρεσίες. Γιατί σου λέω, σηκώνεις αυτό κύριε Άννα, αυτό. Πότε, τώρα. Γιατί, λέει, γιατί βρε Άννα, μπορεί να το πάρεις αυτό. Όλα εγώ θα τα κάνω. Αυτά δεν είναι. Ενώ αυτός που έχει αγάπη μέσα του, λέει, να το κάνω εγώ. Δεν λέει, εγώ όλα. Αυτός που έχει αγάπη μέσα του λέει, εγώ θα τα κάνω, εγώ. Και αυτό. Είδες τι είπα τώρα. Κυρία Άννα, έχω αυτή την κυρία μου. Αμέσως χαμόγελας, τι να πάει. Βλέπεις, αυτό είναι δείγμα αγάπης. Ταλέπορος, λέει ο Όσιος, όποιος δεν έχει υπομονή. Γιατί λέγει η Εγγραφή, ουε εις τους απολέσσαντες στην υπομονή. Διότι ότι ούτως σύεται ως φίλων υποανέμου. Δεν υποφέρει της ύβρις, κυριεύεται από θλίψεις και εχμαλωτίζεται εύκολα στις μάχες κατά του εχθρού. Εις τας προσευχάς είναι ράθιμος, στις νηστείες κυτροπάζει. Όλο νηστεία είμαι έτσι, έχω το ένα, και στην εγκράτεια είναι αμελής. Εις την πονηρία αήτητος, στις λογομαχίες ανδρείος και στην ησυχία αδύνατος και δεν προσεγγίζει την αρετή. Διότι υπομονής τρέχουμε το προκείμενο ημίν αγώνα, λέει ο Απόστολος Παύλος. Ο ανυπόμονος δεν ανέχεται τον αδελφό του, δεν τον υπομένει, γιατί δεν τον αγαπά. Ναι, όταν υπομένει ο άνθρωπος δέχεται μία από τις περισσότερο δυνατές μορφές της αγάπης, γιατί δοκιμάζει η καρδιά του. Χαιρόμαστε λοιπόν, αυτός που έχει υπομονή, του δίνει ο Χριστός σαν δώρο, σαν αντίδωρο, μια βαθιά και απέραντη χαρά. Δι' υπομονής τρέχουμε τον καλόν αγώνα, λέει ο Χριστός. Αλλά η υπομονή είναι αποτέλεσμα της αγάπης και η αγάπη δεν πορεύεται χωρίς υπομονή. Πάνε μαζί αυτά. Ναι, να ένα πρότυπο αγάπης και υπομονής και αληθινής αυτοθυσίας και κατανικήσεως του κόσμου και τα του κόσμου. Όπως λέει στο γεροντικό. Πήγε κάποτε στην πόλη ο Αβάς Αγάθων για να πουλήσει μικρά εργόχερα. Ίσως το έχετε ακούσει, αλλά εγώ σας το λέω πάλι. Το έβαλε επίτηδες μέσα εδώ γραμμένο για να το πάρετε, να το έχετε υπόψη σας. Λέγω, πήγε να πουλήσει το εργόχερό του. Για απλή συντήρηση. Τι είχε τώρα, καλάθια, τι θα έπαιρνε. Το λέω αυτό γιατί δεν ξέρω, μερικοί από εσάς είστε οι περισσότεροι εδώ από την πόλη, από εδώ από τη Βάρη είστε όλοι και αυτό, εδώ είστε. Είναι κανείς από χωριό. Εγώ είμαι από χωριό. Θυμάμαι κάτι, οι συγχωριανοί μου εκεί, είμαστε στην Άρτα 3,5 με 4 ώρες με τα πόδια. Και οι περισσότεροι, εκείνα τα χώρια που γεννήθηκα εγώ, το 50 γεννητής, το 60, θυμάμαι 58, 60, 65 εκεί πέρα, πηγαίνανε ζώα πολλά στην Άρτα με ξύλα, κόβανε ξύλα δηλαδή και τα πηγαίνανε γιατί είχαν τους φούρνους στην Άρτα αυτά και για τζάκι και τα λοιπά, δεν είχαν τότε. Και θυμάμαι ότι μία μέρα ολόκληρη αγωνίζονταν να κόψω τα ξύλα και την άλλη μέρα να τα πάνε για να πάρουν σχεδόν τίποτα. Τι θα παίρνουν. Και γύριζαν όλη την Άρτα και πηγαίνουν πολλοί να το πουλήσουν και ποιος θα βρίσκε τώρα να πάρει. Έτσι και τούτος εδώ τώρα τι έκανε, να πουλήσει καλά. Και πόσο καιρό παίζευόταν να πάρει τι. Αλλά δεις τι έπαθε όμως να δεις πως είναι ο Άγιος άνθρωπος. Στην άκρη του δρόμου βρήκε έναν άνθρωπο λοβιασμένο. Τι είναι λόβα? Λόβα. Μπράβο Γιώργο. Λέπρα. Λόβα είναι λέπρα. Και λέει, και θυμάμαι στα χωριά από τις άλλες ωραίες κουβέντες που λέγανε ανθοδέσμη λέξη ωραία, λόβα να σε πιάσει λέγανε. Πού πηγαίνεις, το ρώτησε, το αποκρίθηκε ο Αβάς ότι πηγαίνει στην πόλη να πουλήσει το εργόχειο και του λέγει ο άγνωστος, κάνε μου τη χάρη να με σηκώσει και να με πας στην πόλη. Το σήκωσε ο γέροντας και πήγε στην πόλη. Του λέγει ο άρρωστος, όπου θα πουλήσεις τα εργόχερά σου, εκεί να με βάλεις. Δεν του επιβάλλουμε εδώ και φύγε, όχι. Εκεί που θα πουλάς, γιατί, ακούστε γιατί. Όταν πούλησε το εργόχερο του λέει πόσο το πούλησες, τόσο. Πάρε με ένα κουλούρι. Μετά πουλάει το άλλο, πόσο το πούλησες, τόσο. Πάρε και ένα γλυκό. Μετά πούλησε τόσο, πάρε και αυτό. Τα πούλησε όλα, του τα πήρε, έφαγε καλά ο λοβιασμένος. Και τώρα του λέει πάει να φύγει, του λέει πού πας? Λέει να φύγω. Τι θα φύγεις, να αφήσεις εδώ?
Περίμενε, πας εκεί που με βρήκες. Εσείς τι θα έλεγατε? Το σήκωσε και το πήγε στο τσίπο. Το τσίπο και το ξαναπήγε στον τόπο. Και του λέει, ο λοβιασμένος τώρα, ευλογημένος είσαι αγάθον από το Θεό στον ουρανό και στη γη. Και σηκώνει τα μάτια του γέροντας για να δει ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος, γιατί το άκουσε να του λέει αυτό. Και τι, δεν είδε τίποτε μπροστά του, γιατί ήταν άγγελος Κυρίου που ήρθε να τον δοκιμάσει. Αυτό, Βασίλη, που λες, πώς να αντέξω τον άλλον. Έτσι. Και επειδή το είπες έτσι, Βασίλη, πώς να αντέξω τον άλλον, έτσι, θα το λέγω και το εξής. Δεν μου λες πώς άντεξες εσύ, Βασίλη, πόσα χρόνια σπούδασες, για πες μου, συνολικά, πώς? 25 χρόνια. Ή πώς άντεξες 25 χρόνια? Αν ήταν τα παλιά χρόνια, τότε που δεν σπούδαζαν οι άνθρωποι, και σου έλεγε να σπουδάσεις 25 χρόνια, μου λείπει, λέει. Έχω εγώ 100.000 πρόβατα, περνάω. Πάω να σπουδάσω εγώ για να βγάλω ένα κομμάτι ψωμί. Και δεν μου λες πόσα χρόνια δούλεψες, Βασίλη, και μάλιστα σε βαριές δουλειές όπως στην Πυρκάλη και τα λοιπά. Πόσα χρόνια δούλεψες? 30 χρόνια. Βλέπεις πόσο υπομονή έκανες τόσα χρόνια, γιατί δεν τα πέταγες πέρα. Βλέπεις, άμα έχουμε βάλει ένα στόχο, όλα τα αντεχόμαστε. Και λέω τώρα, τι λέει ο καθένας, έχετε πει κανένας από εδώ μέσα, υπάρχει κανένας που είπε Κύριε Λέησον, έστω μια φορά, είπες εσύ Νίκο ποτέ? Γελάει ο Νίκος, σου λέει τι λέει, ο παπάς είναι και μου λέει αν είπε Κύριε Λέησον. Το λέμε το Κύριε Λέησον, δεν ξέρουμε τι λέμε όμως. Γιατί όταν το λέμε Κύριε Λέησον είναι σαν να πας σε ένα γιατρό και του λες γιατρέ μου, το δόντι μου πονάει. Α, καλά, λέει, κάτσε εκεί στην καρέκλα. Σε ξαπλώνει και καλά και αρχίζει, παίρνει κάτι δανάλιας μεγάλης, παίρνει και κάτι σφυριά εκεί πέρα και αρχίζει. Α, τι είναι αυτά, τι είναι αυτά, να σου το δόντι, δεν σου πονάει, ναι, όχι με αυτά, με τι, με τα χάδια. Έτσι λες και εσύ, Κύριε Λέησον, και σου φέρνει ο Κύριος έναν δίπλα σου να σου βγάλει την ψυχή από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και λες, αυτό πώς όταν εχθώ, όσο πρέπει για να γιάζεις. Δεν είπες Κύριε Λέησον. Κύριε Λέησον σημαίνει Κύριε σώσε με. Πώς λες μετά, δεν μ' αρέσει αυτό και δεν μ' αρέσει. Εγώ τα κάνω αυτά, μην νομίζετε, και επί τη ευκαιρία σας λέω. Προχθές έπαθε κάτι εδώ με το δόντι και πρίστηκα και έγινα παραμορφωμένος. Μου λέει ο γιος μου, επειδή διαβάζει πολύ μπαμπά και λέει παραμορφώθηκες, ναι. Και ήμουν τόσο άσχημο που πήγα σε μια κηδεία και κοίταζα κάτω συνέχεια και με δει ο κόσμος, λέει δεν με γνώριζε. Θα λέει παπάς από αλλού, θα μου ζήτησε σε χαρτί, όπου είναι αυτός ο παπάς. Πάντως, έχω να το καταθέσω ενώπιόν σας ότι δεν φέρθηκα όπως θα έπρεπε σε αυτές τις στιγμές τις δύσκολες. Είναι γεγονός ότι έφτασε και 39 πυρετό, είχα πέρα τώρα ακόμα αντιβίωση κτλ. Αλλά δεν φέρθηκα αξιοπρεπώς. Μπορεί να μην το έδειξε, δεν κατάλαβε κανείς ίσως, 2-3 κατάλαβαν τι έπαθα, αλλά μέσα μου όμως ανησύχησα, μέσα μου ίσως και απελπίστηκα προς στιγμή. Και λέω κατάσταση από τότε από μικρό παιδί έτσι υποφέρω, πότε με τα δόντια, πότε με το στομάχι, πότε με το ένα, πότε με το άλλο. Και σαν άκουσα μια φορά και μου λέει, γιατί παιδί μου, εσύ δεν είπες, είμαστε όλοι Άγιοι και γινόμαστε Άγιοι να γίνουμε καλύτεροι? Ναι Κύριε, τώρα τι γκρινιάζεις πάλι? Πότε θα έχεις το δόντι, πότε θα έχεις το στομάχι, πότε θα έχεις το ένα, πότε θα έχεις το άλλο. Να ησυχάσεις θέλεις? Εσύ είσαι μεγαλύτερος από το γιο μου που δεν είδε άσπρη μέρα. Μεγαλύτερος από την Παναγία που δεν είδε άσπρη μέρα ποτέ. Μεγαλύτερος από τον Απόστολο Παύλο που λέει σκόλοπα τη σάρκα μου έχω και παρακάλεσα 3 τον Κύριο και μου είπε αρκεί η χάρις μου. Ποιος είσαι μεγαλύτερος από τον Απόστολο Παύλο? Τότε ησύχασα, αλλά τι να το κάνεις, πάλι δεν το δέχτηκα χαρούμενος πάντως. Το καταθέτω. Και είπα γρηγότερα, όχι αξιοπρεπώς. Τι εννοώ, ξέρετε? Το λέω και για εσάς. Τι είπα να πει? Να λέτε Παναγία μου, όταν έχετε πρόβλημα, δώσ' μου αξιοπρέπεια να αντιμετωπίσω το πρόβλημα. Τι είπα να πει αξιοπρέπεια, κοιτάξτε. Πρώτον, αξιοπρεπής απέναντι στον εαυτό σου. Γιατί θα θυμάσαι κάποτε και θα λες, το πέρασα, αλλά γκρινιάρικα. Δεύτερον, αξιοπρεπής απέναντι στους δικούς μας. Γιατί, άμα είσαι μεγάλος άνθρωπος μάλιστα, θα θυμάται τα εγγόνια, τα παιδιά και θα λένε, και αυτός το έπαιζε καλός, αλλά άμα αρρώστανε, μας έπαιρνε την ψυχή. Ή θα λένε, δείτε να δεις, και πυρετό είχε και άρρωστος ήτανε, δεν έβγαζε μιλιά. Αξιοπρεπής απέναντι όχι στους δικούς μόνο, στους συγγενείς και στους φίλους ή τους γνωστούς, οποιοδήποτε, τους ανθρώπους. Γιατί καμιά φορά λένε, τι έχεις, άστα, όλο προβλήματα εγώ, δεν έχω δει άσπρη μέρα, γιατί να μην είμαστε αξιοπρεπείς? Και του σου λέει, τι κάνεις και σε έχεις 39 πυρετό? Δόξα τω Θεώ, μια χαρά είμαι, χαμογελαστά. Μήπως θα σου βοηθήσει ο άλλος να το κάνεις καλύτερο? Αξιοπρεπείς απέναντι στους Αγίους και στους Αγγέλους, μας αγναντεύουν πώς θα δώσουμε τον αγώνα και τη μάχη. Αξιοπρεπείς απέναντι στο Θεό που μας περιμένει σαν καλά του παιδιά να αγωνιστούμε. Αλλά τελευταίο αφήνω το διάβολο. Αξιοπρεπείς απέναντι στο διάβολο.
Γιατί ο διάβολος μόλις μας βλέπει να στενοχωρούμαστε με το πρόβλημα που έχουμε, γυρίζει στο Θεό και λέει: Δημιουργία, τον βλέπεις αυτόν που κάνει και κηρύγματα και πηγαίνει και στον προφήτη Ηλία και μιλάει? Κοίτα πως φέρνεται, τον βλέπεις? Δικός μου είναι, το κρατάω στο χέρι και τον έχω απελπίσει. Άμα θέλω εγώ θα τον έβαζα να αυτοκτονήσει, αλλά τον αφήνω προς στιγμή να τον παιδεύω συνέχεια. Και τελικά θα είναι δικός μου. Ψέματα είναι όλα αυτά που είπε, αλλά όμως τα λέει, του δίνω εγώ το δικαίωμα να τα πει αυτά. Γιατί δεν φέρθηκα αξιοπρεπώς. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Ποιος διαφωνεί? Ο Σόιμπλε είμαι, ό,τι θέλω λέω και δεν μπορείτε να διαφωνείτε. Με έχετε ανάγκη γιατί είμαι τρόικα εγώ, τι να κάνω τώρα, ναι. Έτσι λοιπόν αδελφοί μου. Σόιμπλε είπε, πώς τον είπα? Καλά τον είπα, ας μην τον είπα, έτσι δεν πειράζει. Ναι αδελφοί μου, ο γέροντας ακολούθησε την εντολή του Χριστού: αγαπήσει τον πλησίο σου σαν τον εαυτό σου. Ο Ιησούς μας δίδει με άλλη τη ζωή την παραβολή του καλού Σαμαρίτη, επίτηδες γιατί θα τον ακούσαμε, προημερό, και ήρθε στον κόσμο να κάνει την μεταλλαγή των ρόλων. Ενώ μέχρι τότε οι Εβραίοι δεν ξέρουν τέτοια πράγματα που θα πω τώρα. Τι? Το επίθετο πλησίον ο Ιησούς το κάνει επίρρημα. Από επίθετο επίρρημα. Τι είπα να πει αυτό? Προσπάθησε να ανακαλύψεις μέσα σου τη συγγένεια, την εγκύτητα με τον αδελφό σου. Να ανακαλύψεις μέσα σου το δεύτερο εαυτό σου, τον άλλο, τον πλησίον. Και αυτό να αγαπήσεις, όσο και τον εαυτό σου. Δεν έχει σημασία ποιος είναι ο πλησίον, αλλά εσύ να γίνεις πλησίον για τον άλλον. Το λέω πάλι. Μην πεις τι είναι ο πλησίον, εσύ να γίνεις πλησίον. Αν δεν γίνει μέσα σου αυτή η ανακάλυψη, δεν μπορείς να εφαρμόσεις τη δευτέρα εντολή, να αγαπήσουμε και τον πλησίον. Κατά τον ευεργετινό, είναι ο άνθρωπος που έχει μέσα το αγάπη, είναι ευχάριστος, είναι χαρούμενος. Πρώτα ο καλός Σαμαρίτης σπλαχνίστηκε, και ειδών αυτόν εσπλαχνίστηκε. Το πρώτο είναι η εσπλαχνία, γιατί καθυστέρησε αρκετά και θα σας το πω λίγο πιο σύντομα τώρα. Το δεύτερο είναι, όπως ο Χριστός δηλαδή έκλεινε ουρανούς, κατέβηκε από τον ουρανό και έγινε ένα με εμάς. Δεν περίμενε δηλαδή να ανεβούμε εμείς. Έτσι και ο καλός Σαμαρίτης κατέβηκε και πάει και βρήκε τον πληγωμένο. Το δεύτερο χαρακτηριστικό του καλού Σαμαρίτη είναι ότι με την καρδιά του το έκανε αυτό. Δεν έδειξε αδιαφορία. Είναι μεγάλη αιτία που αυξάνει στις μέρες μας το έγκλημα. Γιατί η ανοχή μας είναι μεγάλη ενοχή. Ακούμε συχνά και εμείς και το λέμε: τι με νοιάζει εμένα, εγώ θα βγάλω το φίδι από την τρύπα, εγώ θα σώσω την κατάσταση, δεν βαριέσαι. Η διαφορία μας είναι το χωράφι που φυτρώνουν οι σπόροι του εγκλήματος και της διαφθοράς. Ναι, ο Θεός δεν θέλει τέτοια επιφανική αγάπη. Θέλει καρδιά, διάνοια και ψυχή να δουλεύουν αυτά τα τρία. Σύμφωνα με την ορμηνεία των πατέρων εκφράζουν τις τρεις διαστάσεις της ψυχής. Την ψυχή, τη σκέψη και τη βούληση. Ο πιστός Ορθόδοξος Χριστιανός λέγει με συγκίνηση: «Έφερξας πόθο με Χριστέ και ελίωσας το θείο σου έρωτη». Άκου τι λέει: «Από την αγάπη σου Χριστέ με τράβηξες κοντά σου και με έχεις αλλοιώσει». Πώς είναι αυτό? Όπως παράδειγμα ο ήλιος μας τραβάει κοντά του όταν είναι πολύ κρύο και μας αλλοιώνει, μας κάνει και μας ζεσταίνει και μας κάνει ζωντανούς. Η αγάπη του Θεού είναι αγάπη διανοητική, εν όλη τη διανοία. Είναι όμως και την ψυχή, εν όλη την ψυχή. Που σημαίνει το θέλω του ανθρώπου που αγαπάει το Θεό, ταυτίζει τον εαυτό του, ταυτίζει με τον ίδιο το Θεό. Σε αυτή την παραβολή βλέπουμε βεβαίως μεθαύριο θα έχουμε την παραβολή τίνος, το ασώτου, που και την ανταρσία του νεότερου, αλλά βλέπουμε και τον πατέρα που είναι άρχοντας της αγάπης. Το λέω αυτό, το συνδυάζουμε με την αγάπη που μιλάμε τώρα, θα ακούσετε και από τον πατέρα Παναγιώτη πιστεύω μεθαύριο. Δεν ενδιαφέρεται για τον εαυτό του, ενδιαφέρεται να σώσει τον άλλον. Αν χάσει το κύρος του, αν θα παρουσιαστεί ως αποτυχημένος πατέρας, και η αγάπη του δεν αμήνεται στενόκαρδα, δεν πιέζει, δεν κρατά με τη βία κοντά του, σέβεται την ελευθερία και γι' αυτό δεν του κάνει διδασκαλία. Τι θέλουν να πούν όλα αυτά? Δηλαδή ο πατέρας θα μπορούσε να πει: δεν τρέπεσαι παλιόπαιδα να με κάνεις ρεζίλη στην κοινωνία? Αυτό δεν λέμε σήμερα εμείς. Τα παλιά χρόνια ήταν πολύ έντονο αυτό. Στο χωριό δεν την ένιζε την άλλη, αν ήταν έτσι ή αλλιώς η κόρη της, την ένιζε μην το μάθει το χωριό. Τι θα γίνω εγώ? Με ξεφτελίσατε. Μη ξεφτελίζεις εμένα, έλεγε ο πατέρας, έχω ένα όνομα εγώ. Δεν τον ένιζε το παιδί τι κάνει. Δεν είναι έτσι? Βλέπεις, γι' αυτό το παιδί όμως, αυτό το πατέρα, όταν έφυγε γύρισε. Δεν του είπε τώρα που θα πας, ξέρω εγώ, θα καταστραφείς, θα πάτεις, θα κάνεις.
Και όταν γύρισε τι του είπε Αναστασία? Λοιπόν, όταν έφευγε και όταν γύρισε δεν του είπε τίποτε. Γι' αυτό και εμείς να μάθουμε, όταν μεγαλώνουν τα παιδιά μας ή τα εγγόνια μας, να μάθουμε να κλείνουμε το στόμα μας. Ούτε όταν φεύγει, ούτε όταν έρχεται. Να κλείνουμε το στόμα μας. Γιατί αυτό είναι αγάπη. Η σιωπόσα αγάπη. Πώς θα το πούμε? Έτσι πήρε το παιδί και τι ζήτησε? Να φύγει την ελευθερία του. Έτσι θελικά. Και έγινε άσωτος. Άσωτος σημαίνει η λέξη σώσιμε εγώ σώσον με. Τι είπα να πει? Σώσιμε εγώ σώσομαι. Σώσιμε εγώ. Λέει στο τροπάρι της κηδείας. Σώσιμε εγώ. Δικό σου είμαι εγώ, σώσε με. Σώσιμε εγώ, σώσομαι. Η ιστορία που λέει. Σώσιμε εγώ, δικό σου είμαι, σώσομαι. Έγινε αντάρτης, έπεσε σε απόγνωση και έφτασε στην καταστροφή. Και όταν ο κόσμος του φέρθηκε σκληρά, τότε θυμήθηκε την αγάπη του πατέρα, θυμήθηκε τον πατέρα και παραπλανήθηκε στα πάθη με τους χείρους και τότε γύρισε πίσω και ο πατέρας, όπως είπατε πολύ ορθά, έσπαξε το μόσχο του σε φτευτό. Αμάρτησα, του είπε στον ουρανό και σε σένα, αλλά ο πατέρας δεν του είπε τίποτε. Το μόνο που έκανε είναι κατεφύλει αυτόν. Κοίτα τι λέει, κατεφύλει αυτόν. Έπεσε στον τράκυλον αυτού και κατεφύλει αυτόν. Αυτό να θυμάστε και στην εξομολόγηση, όταν πάτε στην εξομολόγηση και φεύγει κανείς και λέει να μη συγχώρησε ο Θεός. Μα ο Θεός είναι αγάπη. Και μόνο που σκέφτηκες ότι αμάρτησες και μετανιώνεις, σε συγχωρεί ο Θεός. Δεν λέει τίποτε στο παιδί του για τον εαυτό του, ούτε γιατί τον πόνεσε, ούτε και γιατί έφυγε και τα λοιπά. Γιατί καμιά φορά εμείς λέμε, γύρισες πίσω, τι θα έκανες? Έλα τώρα να σου πω, με έκανες ρεζίλι. Ποιος τα είπε αυτά? Τα είπε ο νεότερος γιος. Και τελειώνω σε 2 λεπτά. Κύριε Τάσο, εντάξει. 2 λεπτά, 1,5 λεπτό. Τόσο χαίρεται, αν χαίρεται, τώρα γύρισε. Στο γιο δεν λέει τίποτε. Η αγάπη βιώνεται στη σιωπή, είπαμε. Και η αγάπη νίκησε η πατρική αγάπη. Και ήρθε η χαρά, ήρθε το πανηγύρι της Θείας Λειτουργίας που γνωρίζουμε κάθε Κυριακή στην Εκκλησία. Να και αντίθεση, ο μεγαλύτερος γιος δεν βλέπει. Ο μεγαλύτερος γιος τον βλέπει, ο άστοτος τον βλέπει σαν πατέρα. Ο άλλος όμως ούτε σαν πατέρα τον βλέπει, αλλά ούτε τον αδελφό του τον βλέπει σαν αδελφό που είπε μεγαλύτερα. Γι' αυτό το είπα το παράδειγμα. Ο πλησίον είναι αδελφός μου. Αλλά τι του είπε? Ήρθε ο γιος σου. Είδες πώς το λέει? Και με τα πορνών. Το συνδυάζεται αυτό με την προηγούμενη, με τους Φαρισαίους που είπαμε. Ο νεότερος έπεσε με τα μούτρα, ο παλιότερο, γι' αυτό το διορθώσαμε, αυτό δεν μπορείς να το διορθώσεις, Βασίλη, δεν το είδες εδώ το λάθος, δεν το είδα κι εγώ. Ο νεότερος έπεσε με τα μούτρα στην αμαρτία, ενώ ο νέος έπεσε, όχι ο νεότερος, ο μεγάλος έπεσε στην αμαρτία. Μετάνιωσε, βγήκε τον εαυτό του και επιστρέφει στο σπίτι. Αν αυτή η αγάπη που έχουμε μακριά, όσο μακριά και αν πάμε, θα μας φέρει παράδεισο. Ας μείνουμε λοιπόν σε αυτά που είπαμε σήμερα, αδελφοί μου, και ο Θεός να μας συγχωρέσει, γιατί δεν μάθαμε ακόμα να αγαπάμε ούτε το Θεό ούτε τον πλησίο όπως πρέπει. Συγχωρήστε που καθυστέρησα. Να σας επιθυμίσω, μεθαύριο έχουμε εκδρομή από